Ικανοποιητικό το μέγεθος. Θα το πάμε πάλι εδώ. Έχουμε έρθει να κάνουμε την πρώτη μας δοκιμή σε σουβλάκια. Θα δοκιμάσουμε από την κάψα. Αυτό εδώ είναι το σουβλάκι μας. Τα πήραμε όπως τα δίνουν ακριβώς, δεν προσθέσαμε κάτι παραπάνω ή κάτι λιγότερο. Να δώσουμε και στο βιντεογράφο μας το δεύτερο. Πρώτες εντυπώσεις, το μέγεθος είναι ικανοποιητικό, αρκετή ποσότητα κρέατος. Να δοκιμάσουμε και λίγο σκέτο γύρω. Πρώτες εντυπώσεις πολύ θετικές. Βγάζει μια γκουρμεδιά. Τα υπόλοιπα θα τα πούμε στο τέλος. Έχουμε τελειώσει λοιπόν. Τελικές εντυπώσεις. Αρχικά, από ό,τι κάναμε κάποια μαθηματικά, κόστισε 4,5 ευρώ το ένα τυλιχτό. Οπότε, τελική βαθμολογία εγώ θα έδινα 7,5. Σχέση ποιότητας τιμής. Έχει αρκετά καλή ποιότητα, αλλά δεν είναι κάτι πολύ διαφορετικό. Κάτι να πεις wow, ξέρω εγώ. Εσύ βιντεογράφη, για πες τη γνώμη σου. 7. Υπερτιμημένο και το τζατζίκι τελείως ανούσιο. Ναι, είχε λίγο παραπάνω αγκούρι το τζατζίκι. Και είχαμε υψηλότερες προσδοκίες. Γενικά πείτε στα σχόλια από πού μπορούμε να δοκιμάσουμε κάποιο άλλο για να πάμε να το δοκιμάσουμε. Αυτό.